Πολύ σκληρές μάχες διεξάγονται τα τελευταία 24 ώρα στη βορειοδυτική Συρία, καθώς οι φιλότουρκοι αντάρτες και ειδικότερα ένοπλες ομάδες που συνδέονται με την τρομοκρατική οργάνωση Τζαμπάτ Αλ-Νούσρα εξαπέλυσαν μια ευνηδιαστική μαζική επίθεση κατά θέσεων του Συριακού στρατού σε χωριά της ευρύτερης περιοχής, όπως επίσης και στις πόλεις Χαλέπι και Ιντλίπ, προκαλώντας αρκετές απώλειες στις τάξεις του κυβερνητικού στρατού, με τις πρώτες πληροφορίες και βίντεο που είδαν το φως δημοσιότητας να δείχνουν ότι χρησιμοποίησαν πάρα πολλά επιθετικά drones. Αν και οι πληροφορίες που προέρχονται από τοπικές πηγές είναι αρκετά αντικρουόμενες, αφού αυτές επηρεάζονται από τη συμπάθεια που έχουν προς κάποια από τις δύο πλευρές, το φιλτράρισμά τους δείχνει ότι οι φιλότουρκοι αντάρτες κατάφεραν αρχικά να θέσουν υπό τον έλεγχό τους κάποια χωριά και να φτάσουν στα περίχωρα της πόλης Χαλέπι, με βίντεο να δείχνουν μάλιστα κάποιους υποστηριχτές τους να σκίζουν αφίσες του Προέδρου Άσαντ μέσα στην πόλη. Όπως όμως είναι γνωστό, η Συριακή κυβέρνηση έχει συνάψει αμυντική συμφωνία με τις ρωσικές δυνάμεις, οι οποίες ενεργοποιήθηκαν το ταχύτερο δυνατόν, και η ρωσική πολεμική αεροπορία άρχισε να σφυροκοπάει με εναέριες επιδρομές τους φιλότουρκους αντάρτες, προκαλώντας τους πολύ μεγάλες απώλειες. Στην κυριολεξία τους εξαήλωσαν, όπως ανέφερε στην επίσημη έκθεσή του ο αναπληρωτής επικεφαλής του Ρωσικού Κέντρου για την πρόληψη των εχθροπραξιών στη Συρία, Όλεγ Ιγνάσιουκ, αφού μέσα στις τελευταίες 24 ώρες σκοτώθηκαν 400 φιλότουρκοι αντάρτες μόνο από τα χτυπήματα των ρωσικών αεροσκαφών. Είναι δε ιδιαίτερα ενδιαφέρον ότι ξένα μέσα ενημέρωσης, ενώ στην αρχή μιλούσαν για μια τύπου προέλαση των φιλότουρκων ανταρτών, τώρα ρίχνουν τους τόνους λέγοντας πως διεξάγονται μάχες στα προάστια του Χαλεπίου. Και αν μάλιστα συνεχιστεί ο ρυθμός αυτών των απολειών στους φιλότουρκους, τότε θα μιλάμε για μια σφαγή των αμνών που στάλθηκαν να προκαλέσουν τη Συρία και τη Ρωσία, με ρωσικά μέσα ενημέρωσης να κάνουν ήδη λόγο για δάχτυλο των Ουκρανικών μυστικών υπηρεσιών, που προφανώς τους προμήθευσαν με τα drones, ενώ οι Ιρανοί κατηγορούν τις ΗΠΑ και το Ισραήλ, λέγοντας ότι αυτοί βρίσκονται από πίσω, καθώς θέλουν να προσταθεροποιήσουν τη Μέση Ανατολή. Σε κάθε περίπτωση, τα αποτελέσματα που έφεραν οι ρωσικές αεροπορικές επιδρομές, η εξαήλωση με τους 400 νεκρούς, ίσως είναι καταλυτικά ως προς την έκβαση αυτής της γενικής επίθεσης των ανταρτών, που, να μην ξεχνάμε, υποστηρίζονται από την Τουρκία.